Πολλά άτομα είμαι σίγουρος ότι ψάχνετε να βρείτε ιδέες για ραντεβού με την κοπέλα σας ή το αγόρι σας και δεν μπορείτε να βρείτε. Οπότε κάθισα και σκέφτηκα να κάνω μία σειρά με ραντεβού που βγαίνω εγώ και το τι κάνω σε αυτά τα ραντεβού, ώστε όλοι εσείς που δεν έχετε ιδέες να πάρετε έμπνευση από αυτά. Όμως πριν ξεκινήσω το βίντεο, μόνο ένα 20,9% που παρακολουθούν τα βίντεο στο κανάλι μου έχουν κάνει εγγραφή και θα με βοηθούσε πάρα πολύ αν έκανες μία εγγραφή αν δεν έχεις κάνει. Λοιπόν, αντί για ένα συνηθισμένο Σαββατόβραδο για ποτό έξω, πριν από λίγο καιρό με την Ελένη, κάναμε ένα πιο ιδιαίτερο ραντεβού. Αγοράσαμε πλαστελίνες, αυτό το μαϊμουδάκι που όσοι με ακολουθείτε στο Instagram το έχετε ξαναδεί, το λένε Πορφύριο, και delivery. Στο συγκεκριμένο ραντεβού παίξαμε με πλαστελίνες. Τι κάναμε? Για αρχή, από κοινό αποφασίσαμε τι θα θέλαμε να φτιάξουμε. Τον Μπουλμπασάρ. Ελένη, μήπως δεν θέλεις να κάνουμε τον Μπουλμπασάρ? Μήπως κάτι πιο εύκολο? Τον Μπουλμπασάρ. Οπότε, ύστερα από 20 λεπτά το λιγότερο, ιδού το αποτέλεσμα. Το έργο τέχνης μου. Πείτε αλήθεια, βγήκε τέλειο, έτσι δεν είναι? Και από εδώ, αυτό που έφτιαξε η Ελένη. Ποιο από τα δύο μοιάζει περισσότερο? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Σαν δεύτερο πράγμα, τον Μπουλμπασάρ. Φτάνει με τον Μπουλμπασάρ. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα αγγελάκι ο καθένας από όπου θέλουμε. Εγώ έκανα το μόκι μόκι. Και κάναμε όλο τυχαίως το μόκι μόκι και οι δύο. Τι κάνεις με την πλαστελίνη? Αυτό το αγγελάκι θα φτιάξω. Εσύ τι θα φτιάξεις? Γιατί με κοιτάς έτσι? Αυτά φτιάξαμε. Πείτε μου ποιο πιστεύετε ότι είναι καλύτερο κατά τη γνώμη σας και ποιο μοιάζει περισσότερο. Και σαν τρίτο και τελευταίο στάδιο στο ραντεβού, φτιάξαμε ένα πράγμα ότι θέλαμε ο καθένας. Η Ελένη έφτιαξε αυτό το κερί, το οποίο συμβολίζει το φως στο σκοτάδι, την ελπίδα, την αγνή ζωή. Και εγώ απ' την άλλη έφτιαξα την τέλεια κουράδα, σκληρή αλλά φτάνει! Ιου! Για κάποιο λόγο μετά από αυτό σταματήσαμε, δεν καταλάβω πραγματικά γιατί. Ελπίζω να σας βοήθησα. Το συγκεκριμένο ήταν ένα τέλειο ραντεβού, εγώ προσωπικά πέρασα υπέροχα. Και η Ελένη μάλλον. Οπότε θα πρότεινα να το κάνετε κι εσείς. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος το βίντεο. Ήμουν ο Γιώργος. Καλή συνέχεια σε όλους.